Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας και σας ευχαριστούμε πολύ για τη σύνδεση. Εμείς ευχαριστούμε. Για πείτε μας... Η στροφιλιά έχει σχέση με το κρασί, έτσι. Οπότε είναι ούτε... Όχι περιοχή. Ο τρόπος που... Μας ακούγατε και νωρίτερα, κύριε Μαμάση. Ακούγαμε, ναι. Γενικά κάνουμε μια εκδήλωση την ερχόμενη Κυριακή στο Εθνικό Πάρκο Υγροτόπων Κοτυχίου Στροφιλιάς με αφορμή την Ευρωπαϊκή Γιορτή για τα Μεταναστευτικά Πουλιά. Θα έρθει κόσμος, κοινό πολίτες, που θα τους ενημερώσουμε, θα τους ευαισθητοποιήσουμε για το φτερωτόκο κόσμο, να μάθουν δηλαδή τα είδη που έρχονται στο Εθνικό Πάρκο, τα μεταναστευτικά είδη που έρχονται στην περιοχή, στην προστατευόμενη περιοχή, και με τη βοήθεια, με τηλεσκόπια, εποπτικά μέσα, κιάλια και με φωτογραφικούς φακούς, θα αποθανατήσουμε τη μεταγύθιση αυτών των πουλιών που είναι στους υγροτόπους, που είναι στα σημεία που ζευγαρώνουν εδώ στην περιοχή, που μετακινούνται, που έρχονται για να ξεκουραστούν και να συνεχίσουν το μεγάλο τους μεταναστευτικό ταξίδι προς την Αφρική, να τους ενημερώσουμε για τους κινδύνους που αντιμετωπίζουν, κυρίως από τον ίδιο τον άνθρωπο, και θα είναι μια περιβαλλοντική διαδικασία, μια περιβαλλοντική δράση με στόχο την ενημέρωση και την ευαισθητοποίηση των πολιτών για το φτερωτό κόσμο, για αυτά τα όμορφα πουλιά που σε καθημερινή βάση τα βλέπουμε εδώ στην περιοχή μας. Είναι πολλά τα είδη τα οποία θα έχουν την ευκαιρία να δουν από κοντά. Κοιτάξτε, εμείς σε πρώτη φάση την οικοτουριστική επίσκεψη που θα κάνουν εδώ οι πολίτες, καταρχήν θα υπάρχει λεωφορείο από την πόλη της Πάτρας, θα μπορεί ο κόσμος να μετακινηθεί και να έρθει εδώ στο Εθνικό Πάρκο, και αμέσως θα κάνουμε την πρώτη μας στάση σε υγροτόπους. Εκεί έχουμε παριδάτια πουλιά, πουλιά τα οποία σταθμεύουν στους υγροτόπους του προκόπου. Μετά θα σας πω λίγο το πρόγραμμα για να καταλάβετε ότι πάμε σε πολλούς διαφορετικούς βιοτόπους. Μετά θα επισκεφτούμε έναν αρχαιολογικό χώρο, ένα πολιτιστικό μνημείο που έχει εδώ η περιοχή, που είναι τα Κυκλόπια τείχη, το τείχος Δημαίων, που από εκεί η θέα για παρατήρηση πουλιών, εκτός από τον αρχαιολογικό χώρο, είναι μοναδική. Βλέπεις όλοι το μεγάλο παράκτιο δάσος της Στροφιλιάς, τους υγροτόπους του Κοτυχίου και της Στροφιλιάς και το Ιόνιο Πέλαγος, που όταν υπάρχει καθαρή ορατότητα διακρίνουμε και την Κεφαλονιά και τη Ζάκυνθο φυσικά. Οπότε από εκεί είναι το σημείο που ενδείκνεται απόλυτα για παρατήρηση πουλιών. Στη συνέχεια θα κάνουμε πεζοπορία εντός του δάσους για να δούμε δασικά είδη πουλιών, πεζοπορία, και στο τέλος θα ολοκληρώνεται η εκδήλωση με την επίσκεψη στο φορέα διαχείρισης και στα γραφεία στο περιβαλλοντικό κέντρο, όπου εκεί πέρα θα μιλήσουν οι επιστήμονες, οι βιολόγοι για το εθνικό πλούτο που έχουμε εδώ πέρα στην περιοχή μας, και στο τέλος ένα happening, ένα catering για το καλό που ο πολίτες επισκέφτηκαν το εθνικό πάρκο και τη δράση αυτή που οργανώσαμε. Είναι ανοιχτή εκδήλωση, μπορείς... Είναι ανοιχτή εκδήλωση, ναι. Φυσικά για το κοινό. Αξίζει όμως να αναφέρουμε ότι εκτός από τα μεταναστευτικά πουλιά υπάρχουν και πάρα πολλά προβλήματα, γιατί με ρωτήσατε πόσο των αριθμών πουλιά υπάρχουν. Mm-hmm. Τα πουλιά είναι, δεν μπορώ να σας πω τον αριθμό, τα διαφορετικά είδη όμως είναι αρκετά. Ξεπερνάμε πάνω από 200 είδη διαφορετικών πουλιών, αλλά δυστυχώς αντιμετωπίζουν πάρα πολλούς κινδύνους, οι οποίοι είναι κυρίως από τους ίδιους τους ανθρώπους. Όπως το γνωστό θέμα που το ελαφροκυνήγι. Όπως το γνωστό θέμα που είναι η παγίδευση με ξόβεργες, με δίχτυα, με κάποιες σχετικές συσκευές, με τη δηλητηριασμένα δολώματα και με άλλους τρόπους που δυστυχώς έχουν που να κάνουν το μεγάλο μεταναστευτικό ταξίδι να πάνε μέχρι την Αφρική, που έχουν να αντιμετωπίσουν την έρημο της Σαχάρα, και δυστυχώς έχουν και αυτούς τους κινδύνους των ανθρώπων. Γι' αυτό το λόγο εμείς διοργανώνουμε αυτή την περιβαλλοντική εκδήλωση, που παράλληλα γίνεται και σε άλλες 37 χώρες της Ευρώπης και της Κεντρικής Ασίας, μπορώ να σας πω, με στόχο την ενημέρωση, την ευαισθητοποίηση των πολιτών, όπως σας ανέφερα και πριν, και την ενημέρωση για τα μεταναστευτικά αυτά πουλιά που αποθανατίζουμε στην περιοχή μας. Αυτά τα είδη, κύριε Μαμάση, που αντιμετωπίζουν τους κινδύνους που μόλις μας αναφέρατε, κυρίως ποια είδη είναι? Κοιτάξτε, είναι ήδη όπως είναι οι πάπιες που πάνε στις υγροτόπους. Ναι. Μπορεί κάποιος να νομίζει ότι μια βαλτόπαπια, η οποία είναι πολύ σπάνια στην περιοχή μας και απαριθμούμε με μικρούς αριθμούς, να νομίζει ότι είναι κοινή. Δεν είναι έτσι. Είναι ένα είδος το οποίο είναι απειλούμενο, προστατευόμενο και υπό εξαφάνιση για την περιοχή, και δυστυχώς αυτό το είδος έχει αποδεκατιστεί πάρα πολύ.
Ένα άλλο παράδειγμα θα σας πω, χαρακτηριστικό των αυθαιρεσιών που κάνουμε εμείς οι άνθρωποι, είναι ότι ένα μεγάλο ταξίδι μεταναστευτικό είναι των λευκοπελαργών, οι πελαργοί. Πριν λίγο καιρό, πριν αρχές του Μαρτίου, με τη συμβολή της ΔΕΗ, τοποθετήθηκαν 4 κολόνες, 4 στήλοι, ξύλινοι στήλοι, και τοποθετήθηκαν ανά 2 φωλιές, με στόχο την προσέγγιση αυτού του είδους. Δυστυχώς πριν μερικές μέρες κάποιοι με αλυσοπρίωνο κόψανε αυτές τους στήλους. Δυστυχώς. Δηλαδή υπάρχουν τέτοια προβλήματα, ναι, της προστασίας και της διαχείρισης αυτού της ορνηθοπανίδας. Και τα κόψανε για ποιο λόγο? Όχι για καυσόξυλα σίγουρα, γιατί είναι εμποτισμένος αυτό το ξύλο, το μεγάλο ξύλο της ΔΕΗ, ο ίδιος στήλη. Μάλλον για πασαλάκια, δεν το ξέρουμε αυτό. Έγινε καταγγελία από την αρμόδια υπηρεσία στο αστυνομικό τμήμα της περιοχής και δυστυχώς υπάρχει, βλέπετε, οι αυθαιρεσίες συνεχίζονται. Δεν είναι καυθαίρεση, αυτό είναι κακότητα, έτσι είναι. Ναι, ναι. Αυτές οι φωλιές τοποθετήθηκαν, όπως σας είπα, οι κολόνες με στόχο να προσεγγίσουμε αυτό το είδος στο λευκοπελαργό, να έρθει εδώ να φτιάξει τη φωλιά του, που αν την έφτιαχνε τη φωλιά θα ήταν η πιο νότια φωλιά της Ελλάδας, μπορώ να σας πω. Πολύ σημαντικό. Και δυστυχώς κάποιοι ασυνείδητοι με αλυσοπρίο να κόψανε τους 2 στήλους, ευτυχώς όχι και τους άλλους 2, τους 2 στήλους, και δυστυχώς έγινε το αρνητικό αυτό. Στους 2 στήλους που έμειναν, είδαμε πελαργούς? Σε αυτούς τους 2 όχι, φέτος δεν ήρθε. Ενώ ήρθαν πελαργοί στην περιοχή, αλλά ήταν νεαροί, δεν ήταν δηλαδή έτοιμοι για να ζευγαρώσουν. Ευελπιστούμε του χρόνου, το Μάρτιο που θα ξαναέρθουν, να φτιάξουν τις φωλιές τους, που όμως εμείς τους βοηθάμε για να κάνουν τη φωλιά τους. Αυτά όμως αποφασίζουν πού θα φτιάξουν τη φωλιά τους. Μπορεί να τη φτιάξουν σε μια καμινάδα ενός σπιτιού. Μπορεί να τη φτιάξουν στον τρούλο της εκκλησίας. Μπορεί να τη φτιάξουν πραγματικά στους στήλους εκεί που τοποθετήσαμε με τη συμβολή της ΔΕΗ, που σας είπα. Είναι το κάθε ένα είδος, ανάλογα την βιολογία που έχει, ανάλογα το τι απειλή έχει απέναντι του. Είτε είναι από τον άνθρωπο είτε είναι από άλλα είδη, θα τοποθετήσει και θα φτιάξει τη φωλιά του με τον τρόπο που ξέρει το καθένα. Τώρα, κύριε Μαμάση, νομίζω ότι θα συμφωνήσετε μαζί μου. Είναι και μια φορμή, συγκεκριμένη εκδήλωση, γονείς να πάρουν μαζί τα παιδιά τους και κυρίως τα αγοράκια. Γιατί αυτή η τάση που φαντάζομαι την έχετε και στην περιοχή, όλοι οι πατεράδες να μαθαίνουν τα παιδιά τους το κυνήγι και εάν τους το μάθουν σωστά και για το αν θα μάθουν να σέβονται την περίοδο που μπορούν να κυνηγούν και τι μπορούν να κυνηγούν, είναι μια φορμή να ευαισθητοποιηθούν για το θέμα. Και να γνωρίσουν βέβαια και όλα αυτά τα άγνωστα πιθανόν σε αυτά είδη, με αφορμή αυτή την εκδήλωση που διοργανώνεται. Πολύ σωστά. Αυτό που θέλω να σας πω και να σημειώσω μόνο ότι υπάρχει πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον από τους πολίτες της περιοχής. Ήδη μας παίρνουν πάρα πολλά τηλέφωνα να τους ενημερώσουμε για την περιβαλλοντική εκδήλωση. Και τώρα που είπατε με αφορμή αυτό, θα σας πω ότι εδώ στην περιοχή καταρχήν απαγορεύεται το κυνήγι. Mm-hmm. Τη στιγμή που έχει χαρακτηριστεί με εθνική νομοθεσία εθνικό πάρκο, απαγορεύεται εντός των υγροτόπων η θύρευση. Είναι νόμος αυτό. Όμως, επειδή υπάρχει πάρα πολύ ενδιαφέρον, βλέπουμε ιδίως τα μικρά παιδιά πόσο ευαισθητοποιημένα είναι, και με δράση που κάνουμε σε δημοτικά σχολεία όμορα της περιοχής, βλέπουμε το ενδιαφέρον που έχουν για την περιοχή, το ενδιαφέρον που έχουν για τα πουλιά και για άλλα είδη που έχουν καταγραφεί εδώ στο Εθνικό Πάρκο, όπως τώρα πρόσφατα που καταγράψαμε τις θαλάσσιες χελώνες καρέτα-καρέτα, που έγινε για πρώτη φορά από την ίδρυση και λειτουργία του φορέα διαχείρισης και είχαμε εντυπωσιακά αποτελέσματα. Εκτός από τη Ζάκυνθο και την Κεφαλονιά, πλέον υπάρχει και στο Εθνικό Πάρκο της Τροχιλιάς και είναι πολύ σημαντική αυτή η καταγραφή που έγινε. Ευελπιστούμε ότι την Κυριακή θα έχει μεγάλη απήχηση η περιβαλλοντική αυτή δράση, η Ευρωπαϊκή Γιορτή των Πουλιών, και θα χαρούμε πολύ να έρθουν πολίτες, να τους ενημερώσουμε, να τους ευαισθητοποιήσουμε, να καταγράψουμε αυτά τα πουλιά, να δούμε τα αρπακτικά, να δούμε υδρόβια, να δούμε φαλαρίδες, τα φλαμίγκο, εροδιούς και πολλά άλλα είδη, αποθανατίζοντας τη στιγμή που έρχονται στην περιοχή μας και ετοιμάζονται να φύγουν για το μεγάλο τους ταξίδι προς τις χώρες της Μεσογείου και της Αφρικής. Μάλιστα. Πρέπει να πείσουμε τους νέους ανθρώπους ιδιαίτερα, αλλά και τον άνθρωπο γενικότερα, να σέβεται το περιβάλλον, να σέβεται αυτά τα ζώα τα οποία είναι υπό εξαφάνιση ή κινδυνεύουν, γιατί μόνο μια ισορροπία στις σχέσεις του ανθρώπου με τη φύση μπορεί να είναι μια λυτρωτική κίνηση για το μέλλον του περιβάλλοντος, έτσι. Και έχετε δίκιο, και πιστεύω η νέα γενιά
Είναι πιο ευαισθητοποιημένοι. Είναι πιο ευαισθητοποιημένοι. Έχουν παίξει ρόλο σίγουρα και οι περιβαλλοντικές δράσεις που κάνουν στα σχολεία. Τους βλέπουμε ευαισθητοποιημένους, τους βλέπουμε από την ανακύκλωση, με την ανακύκλωσή τους. Είναι να μην πετάνε τα σκουπίδια κάτω. Από τα πιο απλά που δείχνει πραγματικά την παιδεία που έχουμε. Μάλιστα. Και δυστυχώς οι μεγαλύτεροι, για να είμαστε ειλικρινείς, δεν έχουν πολύ παιδεία. Βλέπουμε τον άλλον πετάει το σκουπίδι έξω από το αυτοκίνητο. Αυτό επιτέλους από τα πιο απλά πράγματα πρέπει να ξεκινήσουμε για να αλλάξει και η νοοτροπία μας και η περιβαλλοντική μας ευαισθητοποίηση προς το περιβάλλον, που το περιβάλλον είναι το ίδιο μας το σπίτι. Mm-hmm. Κύριε Μαμά, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να ευχηθούμε να έχετε μια πολύ καλή διοργάνωση με μεγάλη απήχηση. Όπως μας είπατε, έχετε και τα πρώτα μηνύματα που αυτό δείχνουν. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλό σας απόγευμα. Γεια σας. Να είστε καλά. Καλό σας απόγευμα.